Θανάση, αφού με βοήθησες και μαγειρέψαμε, εσύ έχεις και μια άλλη ιδιότητα, έτσι. Καινοτομούμε σαν καθαριστήριο. Φεύγουμε από το τυπικό καθαριστήριο που μπορεί ο πελάτης μας να φέρει απλά ένα ρούχο να το καθαρίσουμε και ερχόμαστε στο σπίτι και καθαρίζουμε το στρώμα σας, καθαρίζουμε το σαλόνι σας. Από τι? Και χαλιά. Και τα χαλιά μας. Προσέξτε τι θα σας πω. Δυστυχώς δεν υπάρχει στρώμα χωρίς την ανεπιθύμητη οικιακή σκόνη και τα νεκρά κύτταρα από τα ακάρια που υπάρχουν πάνω μας. Υπάρχουν. Τα ακάρια υπάρχουν πάνω μας, αυτά κάνουν την απολέψη στο σώμα μας. Λοιπόν, τι είναι το επιβλαβές στο στόμα? Λοιπόν, είναι το καθάρισμα συχνά πόσο και είναι το αέρισμα, για πες μας λίγο. Τα ακάρια τρέφονται με τα απονικρωμένα κύτταρα της επιδερμίδας. Έτσι. Πέφτουν καθημερινά από πάνω μας, το σώμα μας και είναι μια εξαιρετικά συχνή αιτία αλλεργιών. Υπάρχει ένα μηχάνημα το οποίο μπορεί να αναρροφήσει όλα αυτά. Δεν είναι τα ακάρια που κάνουν το κακό στην υγεία μας, είναι τα απονεκρωμένα κύτταρά μας, τα νεκρά ακάρια και τα περιτώματά τους. Αποτελούν μια εξαιρετικά συχνή αιτία αλλεργιών. Αυτό βέβαια δεν ερχόμαστε στο σπίτι σας για να σας καθαρίσουμε το στρώμα, προηγουμένως ερχόμαστε να κάνουμε ένα τεστ, ένα clinic test το ονομάζουμε, το οποίο είναι δωρεάν και μπορούμε, αφού κάνουμε ένα τετραγωνικό του στρώματος, να δούμε ακριβώς εάν είναι λερωμένο ή όχι. Δεν είναι τι βλέπουμε έξω, είναι τι υπάρχει μέσα. Θανάση μου, εγώ πάλι θα έρθω σε αυτό, πόσο συχνά μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο επιβάλλεται. Όταν υπάρχουν μικρά παιδιά, ποτέ να μην κάνουμε το λάθος να αφήσουμε το δανεικό στρώμα που πήραμε από το ξαδερφάκι μας, από το αδερφάκι που μεγάλωσε κλπ. Και το δίνουμε σε ένα άλλο παιδάκι. Αυτό είναι πρέπει πρέπει να καθαριστεί, διότι από νεκρωμένα ακάρια που εισπνέουμε μένουν μόνιμα αλλεργία στα μικρά παιδιά, ειδικά όταν είναι μέχρι 2 ετών. Και προπαντός και τα συνθετικά. Όταν υπάρχουμε σε σπίτι το οποίο έχει παιδικό στρώμα, δεν το χρειαζόμαστε. Το κάνουμε, ας μην θέλουν οι γονείς. Λοιπόν, αποσυνδέω τον αντάπτορα, αποσυνδέω την ειδική σακούλα που θα μαζέψει μέσα. Τις κανονικές συνθήκες θα μάζευε τα ακάρια και στη θέση της θα βάλουμε ένα μαύρο πανάκι, το οποίο είναι και εκεί πάνω, ένα καθαρό μαύρο πανάκι, το οποίο θα μπει στη θέση της μηχανής που θα τράβει. Αυτό δεν αφήνει τη σκόνη? Τι δεν αφήνει, Θανάση? Αυτό είναι το τεστ. Δηλαδή, αυτό θα μας δείξει, αφού εμείς το βάζουμε καθαρό, είναι αντί για τη σακούλα της μηχανής, που θα κρατήσει τα πάντα, γιατί έχει μια τεράστια ισχύ αναρρόφησης. Λοιπόν, αυτό θα λειτουργεί πλέον σαν φίλτρο της σακούλας που θα μας κρατήσει τις βρονές. Έτσι ακριβώς. Ξεκινάμε? Ξεκινάμε, ναι. Λοιπόν, να βάλουμε και τη μηχανή να δουλέψει σωστά και είμαστε έτοιμοι. Θα κάνουμε ένα μικρό κομμάτι και θα δούμε τους ρήπους που υπάρχουν εσωτερικά στο στρώμα. Έτοιμοι για λίγη φασαρία.
έτοιμοι να ανοίξουμε το τεστ. Τώρα θα κοιτάξουμε τι μάζεψε, έτσι. Θα κοιτάξουμε που εγώ υποτίθεται ότι το έχω πολύ καθαρό. Υποτίθεται, το βλέπω ότι είναι πολύ καθαρό και εύχομαι να έχει τη λιγότερη δυνατή δομιά. Αλλά όσο καθαρό και να το έχεις, δεν μπορείς έτσι ακριβώς με μια οικιακή σκούπα να κρατήσεις όλα αυτά. Η οικιακή σκούπα τα αφήνει. Κοίταξε. Αυτά λοιπόν είναι. Κοίταξε πόση σκόνη μάζεψε. Δεν είναι σκόνη μόνο, είναι και ακάρια. Είναι τα ακάρια. Κοιμάμαι με τα ακάρια. Δεν τολάς, κοιμάμαι με τα ακάρια. Νιώθεις άβολα και δεν είσαι η πρώτη. Όχι, δεν νιώθω καθόλου άβολα. Ίσα-ίσα, Θανάση μου, δεν είμαι εγωίστρια, ίσα-ίσα μαθαίνω. Ναι, είναι... Δεν είναι κακό αυτό. Λοιπόν, άρα λοιπόν το συμπέρασμά μας είναι ότι δεν είναι πόσο καθαρό φαίνεται. Έτσι ακριβώς. Πεντακάθαρο. Είναι λοιπόν, είναι καθαρό έξω, πολύ βρώμικο όμως μέσα. Άρα υπάρχουν τράβηξε από μέσα από το ύφασμα που δεν τους βλέπουμε. Έτσι και αυτοί ακριβώς. είναι οι πιο επικίνδυνοι από αυτούς που βλέπουμε. Έτσι ακριβώς. Αυτή είναι η ρήπη που εισπνέουμε, αυτή είναι η ρήπη που ξεφεύγουν από μια οικιακή σκούπα που δεν μπορεί να τους κρατήσει, περνάνε τα φίλτρα και επικάθονται ξανά πάνω στο στρώμα. Οπότε δεν κάνουμε τίποτα με μια οικιακή σκούπα. Κοίταξε, εμείς περνάμε από πάνω και τίποτα άλλο. Δεν έχουμε αυτή την απορρόφηση από μέσα από το ύφασμα. Είναι μέσα μια εκεί που είναι εξαιρετικά συχνή αιτία αλλεργιών. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Θανάση μου, σε ευχαριστώ. Και να κοιτάξουν λίγο οι κυρίες εδώ πέρα. Προφανώς αυτές που έχουν μικρά παιδιά. Που έχουν μικρά παιδιά. Κοιτάξτε το στρώμα το δικό μου πώς φαινόταν πριν, πόσο καθαρό και τι έβγαλε ο Θανάσης από μέσα με τη μηχανή αυτή. Έτσι. Θανάση, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Είναι πάνω απ' όλα είναι η υγεία μας. Η υγεία μας. Και η υγεία μας από αυτά που δεν βλέπουμε. Έτσι δεν ακριβώς. έχει νόημα να είναι καθαρό απ' έξω, έτσι και αλλά μέσα να είναι σαν ένα τσουβάλι που μέσα έχει βρωμιές και απ' έξω είναι καθαρό. Είναι πως είναι το μήλο. Φαίνεται ωραίο, αλλά άμα τα ανοίξεις μέσα. Λοιπόν, Θανάση, σε ευχαριστώ. Καλά έκανες και μας έδειξες εδώ πέρα να δουν οι γυναίκες όλες. Είναι δωρεάν, ναι. Όποιος επιθυμεί μπορεί να επικοινωνήσει στο Αττικό. Και προφανώς για μικρά παιδιά, τα κρεβατάκια και όλα αυτά. 088-2410-75088. Ερχόμαστε δωρεάν στο σπίτι σας και σας κάνουμε ένα cleaning test. Βλέπετε πόσους ρήπους έχει το στρώμα σας. Τι αναπνέετε εσείς το βράδυ. Χωρίς να το ξέρουμε, βέβαια, ναι. Εμείς τεινάζουμε τα αυτά, βάζουμε τη σκούπα από εκεί και πέρα αυτό το πράγμα. Και μετά με αυτό κοιμάστε άφοβα. Έτσι ακριβώς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ απόψε που θα ξαφρώσω στον καναπέ να δω τηλεόραση. Άφοβα. Άφοβα. Τίποτα δεν άσημο. Πόσο μάλλον που μαζευτήκατε τον ιδιαίτερο χώρο σας για να κάνουμε αυτή την εργασία. Ευχαριστώ πολύ. Το τεστ που κάναμε. Έτσι ακριβώς. Και εγώ ευχαριστώ, Θανάση, που ήρθες. Ευχαριστώ πολύ.